Έχει αρχίσει και χρησιμοποιείται στο εξωτερικό, κυρίως στην Αμερική, ένα το πρώτο μη διαγερτικό φάρμακο, το οποίο ανήκει και στην ομάδα των αντικαταθληπτικών. Από εκεί και ύστερα, ένας άλλος τρόπος, επιπρόσθετος τρόπος αντιμετώπισης αυτής της συγκεκριμένης διαταραχής, είναι το να συμπεριληφθούν οι γονείς σε όλη αυτή τη διαδικασία. Έτσι λοιπόν, προτείνεται συμβουλευτική γονέων και οικογενειακή θεραπεία, όπου γίνεται ενημέρωση των γονέων σε σχέση με τον τρόπο χειρισμού του παιδιού και των καταστάσεων που δημιουργούνται βάσει της διαταραχής. Και μέσω της οικογενειακής θεραπείας επίσης μαθαίνει η οικογένεια πώς να λειτουργεί όσο το δυνατόν, πώς να λειτουργεί όσο το δυνατόν πιο λειτουργικά, τέλος πάντων, αλλά όντως έτσι είναι, με ένα μέλος της να νοσεί. Και επίσης η οργάνωση του σχολικού πλαισίου είναι ένας άλλος τρόπος συμμετώπισης. Υπάρχει ένα τρίγωνο κατά κάποιο τρόπο. Είναι δηλαδή η οργάνωση του παιδιού, του γονιού και του σχολικού πλαισίου. Είναι σε συνεργασία με τους ειδικούς που παρακολουθούν το παιδί αυτό. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση σε κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο πολλές φορές δεν γίνεται κατανοητό ή δεν έχει γνωστοποιηθεί ακόμα στους εκπαιδευτικούς. Βάσει νόμου του Υπουργείου Παιδείας, κάθε τάξη θα πρέπει να έχει δύο παιδιά, τουλάχιστον το μέγιστο, έτσι, δύο παιδιά με ειδικές ανάγκες μέσα στην τάξη. Λοιπόν, ο δάσκαλος, ο εκπαιδευτικός, ο καθηγητής δεν μπορεί από μόνος του να αποφασίσει ποια παιδιά θα συμπεριληφθούν στη δική του τάξη. Άρα λοιπόν η ενημέρωση των εκπαιδευτικών είναι απαραίτητη για να μπορούν και οι εκπαιδευτικοί να είναι σε ετοιμότητα για το πώς θα χειριστούν μια συγκεκριμένη κατάσταση, ένα συγκεκριμένο παιδί και κάποιες συγκεκριμένες απρόβλεπτες ίσως συμπεριφορές. Είναι σημαντικό ο εκπαιδευτικός να γνωρίζει πώς να χειρίζεται το περιβάλλον, ότι σημασία έχει εφόσον ένα παιδί με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής έχει ως κύριο χαρακτηριστικό του τη χαοτική σκέψη, άρα και χαοτική συμπεριφορά. Κύριος στόχος είναι η οργάνωση αυτού του παιδιού μέσα από ένα οργανωμένο περιβάλλον. Και όταν λέμε οργανωμένο περιβάλλον, εννοούμε να υπάρχει οργάνωση σε σχέση με την εκπαίδευσή του, οργάνωση σε σχέση με τη συμπεριφορά του, δηλαδή να τεθούν κανόνες συμπεριφοράς που θα αφορούν όχι μόνο στο παιδί αυτό το συγκεκριμένο που αντιμετωπίζει τις συγκεκριμένες δυσκολίες, αλλά και σε όλα τα παιδιά. Είναι οι κανόνες που ισχύουν μέσα σε μία τάξη. Και σαφέστατα θα πρέπει να υπάρχει συνέπεια σε αυτό. Επίσης, θα πρέπει να είναι ξεκάθαρος ο χρόνος βάσει του οποίου τα παιδιά ή το παιδί θα έχει για να ολοκληρώσει συγκεκριμένες δραστηριότητες, ο χρόνος των διαλυμάτων, όπως και η εγκύτητα μεταξύ του εκπαιδευτικού και του παιδιού. Λέμε ότι σε παιδιά που αντιμετωπίζουν δυσκολίες τέτοιου τύπου, και σε άλλους τύπους βέβαια, όχι μόνο αυτούς που μπορούμε να αναφέρουμε, θα πρέπει να υπάρχει μία μικρή απόσταση μεταξύ του εκπαιδευτικού και του παιδιού για να μπορεί ο εκπαιδευτικός να ελέγχει με το σώμα του οποιαδήποτε κίνηση ή αντίδραση, ας πούμε, έξαρση, συμπεριφορική έξαρση του παιδιού, η οποία είναι συνήθως απρόβλεπτη στα παιδιά με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά στους γονείς, και για να τελειώσω και να μην σας κουράζω, οι γονείς θα πρέπει, όπως και οι δάσκαλοι βέβαια, αλλά εκείνοι έχουν το δικό τους ξεχωριστό ρόλο, θα πρέπει να δείχνουν συνέπεια στη συμπεριφορά τους ως προς τα παιδιά, και αυτό σημαίνει αυτό που λέω, αυτό να εννοώ και αυτό να πράττω. Γιατί συχνά, ανάλογα με τη διάθεσή μας, και ανάλογα με τις συνθήκες και ανάλογα με τον τρόπο σκέψης μας, όταν συχνά σκεφτόμαστε το παιδί μου υποφέρει αρκετά, δεν μπορώ να το επιβαρύνω. Μπορεί να φαίνεται παράλογο, αλλά όλα τα παιδιά δεν γεννιούνται με όρια. Τα όρια τους τα δημιουργούμε εμείς. Και θα πρέπει εμείς να τους δώσουμε να καταλάβουν μέχρι πού μπορούν να φτάσουν, για να μπορούν να λειτουργούν καλύτερα μέσα στο περιβάλλον τους. Λοιπόν, πέραν αυτού, οι γονείς θα πρέπει να έχουν συχνή οργανωμένη επικοινωνία και συνεργασία με τους ειδικούς, με τους ειδικούς δηλαδή που παρακολουθούν το παιδί. Να δημιουργούν οργανωμένες συνθήκες μέσα στο σπίτι,
βάσει των οποίων θα λειτουργεί ένα παιδί καλύτερα και να θυμούνται το πιο σημαντικό απ' όλα. Ότι ο ρόλος του γονιού είναι να βοηθήσει το παιδί του να είναι χαρούμενο και ευπροσάρμοστο όχι μόνο στο σχολείο, αλλά και στη ζωή του. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τις δύο ομιλήτριες. Θα χαρούμε πάρα πολύ αν έχετε κάποιες ερωτήσεις ή απορίες να συζητήσουμε και να δοθούν κάποιες συγκεκριμένες απαντήσεις. Ευχαριστούμε. Να σας ακούμε. Δεν ακούμε. Δεν ακούμε καλά. Ε. Είναι αυγή, να το πάρει. Δεν βγαίνει από τη θέση του. Συγγνώμη, βγαίνει το μικρόφωνο. Okay. Θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με την τήρηση του χρόνου. Ωραία. Μπαίνει ο χρόνος, λέμε, ας πούμε, σε 3 ώρες maximum, ανάλογα με τον όγκο των μαθημάτων, θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί μελέτη. Εάν αυτό δεν τηρηθεί, και δεν τηρηθεί μία φορά, αλλά γίνεται κατ' επανάληψη, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ναι. Να σας πω, ιδανικά είναι καλό να μπορεί να τελειώσει τη μελέτη μέσα σε συγκεκριμένο χρόνο. Αλλά θέλετε να πείτε ότι λόγω εξωτερικών περιστάσεων δεν γίνεται αυτό ή γιατί δεν... Λόγω διάσπασης προσοχής, δηλαδή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βάλεις ένα παιδί σε ένα χώρο που θα έχει μόνο το βιβλίο και το τετράδιο για το συγκεκριμένο μάθημα. Αυτό ακούγεται πολύ συχνά, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο, διότι υπάρχει το δωμάτιό του, υπάρχει ο χώρος του. Συνεπώς, πάνω στο γραφείο υπάρχουν και άλλα αντικείμενα. Το να τα αφαιρέσεις, αμέσως του δημιουργείς μια άσχημη ψυχολογία. Ναι, από την αρχή θα πρέπει να δομηθεί έτσι το περιβάλλον του. Από την αρχή της χρονιάς, ίσως και πριν ξεκινήσει, ώστε να μην νιώσει ότι τώρα που ήρθε η ώρα του διαβάσματος πρέπει να τα αφαιρέσουμε όλα και να αλλάξουμε το περιβάλλον. Να είναι από την αρχή τα πράγματα, να μην υπάρχουν πολλά πράγματα και να ξέρει ότι βγάζουμε πάνω μόνο αυτά που μελετάμε κάθε φορά. Ωραία, να, μπορώ να συμπληρώσω κάτι σε αυτό? Λοιπόν, καταρχήν, οποιαδήποτε απόφαση παίρνετε σε ό,τι αφορά την οικογένεια, δεν παίρνετε σε ένα επίπεδο το αποφασίζω και διατάζω, επειδή είμαι ο γονιός, εντάξει. Όλα λειτουργούν με συμβόλαια, με συμφωνίες. Έτσι λοιπόν γίνεται μία συγκεκριμένη συμφωνία θέτοντας πολύ συγκεκριμένα κίνητρα. Μπορούν δηλαδή να δημιουργούνται συμβόλαια συμπεριφοράς. Έτσι, ότι εσύ έχεις αυτές τις υποχρεώσεις α, β, γ και εγώ θα έχω δ, ε, ζ. Έτσι, δηλαδή το παιδί θα έχει λαμβάνει από όλη αυτή την ιστορία. Αν δεν υπάρχει, και είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε το εξής, ότι ένα παιδί το οποίο αντιμετωπίζει μαθησιακές δυσκολίες και διαφόρων τύπων δυσκολιών, έτσι, δεν είναι μόνο οι μαθησιακές, πρώτα απ' όλα δεν έχει εσωτερικό κίνητρο. Τα παιδιά τα οποία λειτουργούν χωρίς δυσκολίες έχουν κάποιο εσωτερικό κίνητρο. Κάποιο δικό τους λόγο να προσπαθούν. Τους βάζεις όμως ένα κίνητρο και του λες, ας πούμε, ότι ξέρεις, αν τελειώσεις γρηγορότερα θα έχεις την δυνατότητα. Αυτό είναι εξωτερικό κίνητρο. Ναι. Το εσωτερικό όμως δεν μπορείς εσύ σαν γονιός να το ξέρεις. Το βλέπεις όμως. Βλέπεις αν υπάρχει. Δηλαδή, ένα παιδί που προσπαθεί και διαβάζει, το κάνει για να λάβει τον καλό βαθμό. Για να του πει η δασκάλα μπράβο. Δεν το κάνει επειδή περιμένει από τη μαμά ή τον μπαμπά να του πάρει ποδήλατο. Έτσι. Λοιπόν, να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένη, ίσως βοηθήσω και εδώ την ομάδα να συμπληρώσουν και άλλοι. Η περίπτωσή μου είναι ένα γόρι 12,5 χρονών. Αυτή τη στιγμή είναι στην πρώτη γυμνασίου. Είναι μαθητής του 18, αλλά με παρακολούθηση. Είναι ένα παιδί το οποίο θέλει να διακρίνεται, αλλά με το λιγότερο δυνατό κόπο. Και ένα παιδί το οποίο, αν το αφήσω, όχι ότι δεν θα διαβάσει, απλώς, να το πω έτσι, θα κάνει ένα πασάλιμα. Έτσι ήταν και στο δημοτικό.
Από την αρχή ξεκινήσαμε, ναι. Στην συμβουλή όλων των ειδικών, γιατί έχω αποτανθεί, ότι θα πρέπει να του μάθουμε να χωρίζει παραγράφους για τα νοήματα, να είναι πιο εύκολο και όλα αυτά. Το εφάρμοσε για λίγο διάστημα, μετά τελείωσε. Σε μια δεύτερη συμβουλή, ότι θα πρέπει να είμαι μαζί του ορισμένες ώρες για να διαβάσει, αυτό το πήρε λίγο εγωιστικά και δεν το δέχτηκε ποτέ. Τι γίνεται σε αυτή τη φάση? Διαβάζει, οι ώρες οι τρεις μπορεί να γίνουν και τέσσερις και πέντε, και όταν έρθουμε στην εξέταση, γίνεται πάλι μια μελέτη, γιατί έχει αφήσει κενά. Συνεπώς δεν έχω καταφέρει ποτέ να γίνεται το διάβασμα μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρόνο. Και η επίδοσή του στο σχολείο ποια είναι? Ορίστε. Η επίδοσή του στο σχολείο είναι καλή, πάντα το 18. Ναι. Άρα ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι έχω έντονη σύγκρουση με το παιδί και δεν υπάρχει χρόνος για να παίζει, για να εκτονώνεται, αν θέλετε, μέσα στην εβδομάδα. Επειδή χρειάζεται να διαβάζει πάρα πολλές ώρες. Επειδή χάνει το χρόνο του, και έτσι λοιπόν η μελέτη τραβάει πάρα πολύ μέχρι το βράδυ. Τη δίνεται τη δυνατότητα να έχει διαλύματα? Την παίρνει μόνος του. Την παίρνει μόνος του, δηλαδή δεν χρειάζεται να μπω εγώ. Με το που θα τελειώσει, σηκώνεται, πάει στο ψυγείο, πάει στην τουαλέτα, κάτι θυμάται και εκείνη την ώρα ξέρω ότι πάει να γεμίσει τις μπαταρίες, ας πούμε, για να πάει στο επόμενο. Ή στο επόμενο μάθημα ή στην επόμενη παράγραφο του συγκεκριμένου μαθήματος. Άρα εγώ έχω αυτό το πρόβλημα και παρόλο που έχω αποτανθεί σε ειδικούς, δεν έχω βρει λύση. Τη σύγκρουση την έχετε εσείς μαζί του? Εννοείται ότι εφόσον μπαίνουν όρια και τα όρια υπάρχει μεγάλη συνέπεια μέχρι να αγγίζω, να κάνω υπέρβαση στην αυστηρότητα, όπως καταλαβαίνετε δημιουργούνται συγκρούσεις. Να ρωτήσω κάτι, το 18 το παίρνει λόγω της δικής σας συμβολής στο διάβασμά του? Λόγω της εξέτασης, ναι. Δεν υπάρχει πιθανότητα δηλαδή να έχει καλή ακουστική μνήμη και να λαμβάνει πληροφορίες? Στο σχολείο δεν έχουν καταλάβει απολύτως τίποτα. Είναι πάρα πολύ κοινωνικός, είναι ο πρόεδρος στην τάξη, οπότε... Να ρωτήσω κάτι. Έχετε επιχειρήσει να τον αφήσετε να διαβάσει τελείως μόνος για ένα διάστημα, να δείτε πώς αποδίδει στο σχολείο? Όχι, δεν το αντέχω. Δεν το αντέχετε εσείς? Ναι, σαφέστατα. Νομίζω ότι το πρόβλημα έγκυται εκεί. Σαφέστατα, το ξέρω. Να σας πω κάτι. Το θέμα είναι όχι τι αντέχει η μαμά ή δεν αντέχει, είναι πόσο την πείθει το παιδί. Θα πρέπει όμως να του δώσετε χώρο για να σας πείσει. Αν δεν τον αφήσετε ελεύθερο να κινηθεί, δεν θα σας πείσει ποτέ. Και θα τρέχει όλη τη ζωή σε κατάσταση πανικού για να σας πείσει στα 25 του, στα 30 του, στα 40 του, πόσο ικανός είναι. Δώστε το λίγο χώρο. Γιατί πρώτα απ' όλα αυτό που λέμε στους γονείς είναι ότι γύρω στην τρίτη δημοτικού, με τετάρτη, ο γονιός πρέπει να φύγει από την εικόνα της προετοιμασίας. Έτσι, δηλαδή το παιδί πρέπει να αυτονομηθεί. Και είναι ανάγκη του με βάση την εξέλιξή του. Έτσι. Πιστεύετε ότι είναι καλύτερο η εξέταση να γίνεται από ένα τρίτο άτομο και όχι από τους γονείς? Να σας πω κάτι. Το παιδί δεν νομίζω ότι αντιμετωπίζει κάποια μαθησιακή δυσκολία, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι ορισμένες φορές ναι, γιατί υπάρχει αυτή η βιασύνη, γιατί χάνουμε ορισμένες λεπτομέρειες, οι οποίες είναι πολύ βασικές για να κατανοήσουμε το νόημα. Ένα λεπτό. Το 18 το πληρώνει και το παίρνει? Πώς το λαμβάνει? Δεν το λαμβάνει με την αξία του? Ναι, βέβαια. Άρα. Αυτό δείχνει ότι δεν αντιμετωπίζει κάποια δυσκολία. Μα είμαστε και εγώ και ο πατέρας του. Ωραία. Στην εξέταση, οπότε καλύπτουμε τα κενά. Okay. Λοιπόν, αυτό που χρειάζεται λοιπόν να γίνει για να καταλάβετε και ποιες είναι οι πραγματικές του ανάγκες, είναι να δείτε πώς δρά αυτόνομα πρώτα απ' όλα. Να του δώσετε δηλαδή λίγο χρόνο και χώρο να λειτουργήσει από μόνος του για ένα χρονικό διάστημα. Λειτουργεί στο σχολείο. Καλησπέρα, είμαι ο μπαμπάς του παιδιού. Εγώ είμαι μαθηματικός, οπότε έχω αναλάβει τα θετικά μαθήματα σαν να κάνω μάθημα σε ένα ξένο παιδί. Επειδή ρώτησε η κυρία λοιπόν, σας λέω πολύ απλά ότι αν τον αφήσω μόνο του, να το πω έτσι πρακτικά για να το καταλάβουμε, δεν θα πάει πάνω από το 14, θα λύσει τις μισές ασκήσεις, ξέρω εγώ, το 1 τρίτο των ασκήσεων. Επειδή δεν ξέρει πώς να το κάνει. Ναι, ακριβώς. Όσες φορές και να του το εξηγήσεις, την άλλη φορά λέει, το ξέχασα την άλλη φορά, λέει, ναι, χρειάζεται μια καθοδήγηση. Να το ρωτάς τι θα κάνουμε εδώ, όχι να το χωνεύεις, να το δίνεις έτοιμο, αλλά να το ρωτάς εδώ τι θα κάνουμε. Δεν κάνει τις ερωτήσεις μόνος του. Τι έχω εδώ, πού θα πάω παρακάτω, τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να τον ρωτάς. Αυτό είναι το βασικό θέμα. Και αν έχεις εξαντλήσει αυτό το κείμενο, τότε γράφει και στα μαθηματικά καλά, ας πούμε. Αν δεν το κάνεις, μόνο...